Καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσουμε το webinar. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Είμαι ο Διονύσης Σαββίδης από την Εμπορική Διεύθυνση της QNR και μαζί μου είναι ο Γιώργος Γιαννούλης από το Τμήμα Υπηρεσιών, ο οποίος έχει και την βαθιά γνώση για το Maximo που θα συζητήσουμε σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Ο Γιώργος έχει ετοιμάσει ένα μικρό demo στη διάρκεια του webinar, έτσι ώστε να μην είναι μόνο θεωρία όσα θα πούμε σήμερα. Η συμμετοχή είναι αρκετά μεγάλη, θα λέγαμε, δεδομένου ότι έχουμε ένα πολύ συγκεκριμένο κοινό στο οποίο απευθύνονται οι λύσεις για maintenance. Πριν ξεκινήσουμε λίγο για το Maximo, να πούμε δύο λόγια για την QNR. Είναι πλέον ένας όμιλος εταιριών. Η QNR ιδρύθηκε το 1992 και από το 2000 είναι στο χρηματιστήριο Αθηνών. Πλέον έχει θυγατρικές εταιρείες προκειμένου με ένα πλάνο να ενισχύσει το πορτφόλιο των λύσεων που έχει. Αυτές οι εταιρείες αυτή τη στιγμή είναι η SquareDev που ασχολείται με θέματα τεχνητής νοημοσύνης και machine learning μαζί με αυτοματισμούς σε διαδικασίες και workflows βασισμένοι σε δεδομένα. Η Systecom που ασχολείται με θέματα cyber security και υποδομών. Η Alexander Moore με λύσεις SAP με κύριο προϊόν το SAP Business One και μια spin-off εταιρεία της QNR, η QNR Financial Service, στο κομμάτι των Banking Solutions. Όπως είπαμε, οι λύσεις, προσπαθούμε με τις λύσεις που έχουμε να καλύψουμε όλο αυτόν τον χώρο, εκτός από το κομμάτι του δημόσιου τομέα, όπου η QNR έχει υλοποιήσει πολλά και μεγάλα έργα. Το κομμάτι του AI και των αυτοματισμών είναι ένας δεύτερος τομέας. Το Maximo είναι ο τομέας τον οποίο θα συζητήσουμε σήμερα. SAP Solution, το SAP Business One και το S4HANA και ό,τι συμπαρασύρει η πλατφόρμα των λύσεων της SAP. Το Cyber Security και το κομμάτι των Banking Solution με μια στρατηγική συνεργασία με την εταιρεία Infosys. Να πούμε δύο πράγματα πριν ξεκινήσουμε για το Maximo. Το Maximo είναι μια πλατφόρμα η οποία έχει στόχο να προσθέσει αξία στον οργανισμό σας. Και αυτό γίνεται γιατί σε αντιπαράθεση με άλλες λύσεις οι οποίες όλοι τις αντιλαμβανόμαστε ως κόστος για τον οργανισμό μας και δεν επενδύουμε σε αυτές. Το Maximo λοιπόν έχει μια εκτεταμένη λειτουργικότητα που θα δούμε στη συνέχεια, η οποία επιτρέπει όχι μόνο να παρακολουθούμε και να κάνουμε μια τυπική συντήρηση, αλλά να εξελιχθούμε και να ολοκληρώσουμε τις διαδικασίες προκειμένου αυτές να δώσουν μια βιώσιμη ανάπτυξη στην εταιρεία μας. Για να μην, επειδή πάντα υπάρχει και μια παρεξήγηση με το τι είναι asset, αρχικά το Maximo είναι agnostic asset. Δηλαδή, όποιο πάγιο περιουσιακό στοιχείο μπορεί να συντηρηθεί, το Maximo μπορεί να το κάνει. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε οργανισμούς που έχουν κάποιες φορές μικρές ανάγκες στη συντήρηση και άλλους που έχουν πολλά και χρήσιμα πάγια για την παραγωγική τους λειτουργία. Οπότε ο κύριος στόχος ενός προϊόντος που έχει να κάνει με τη συντήρηση είναι να καλύψει τουλάχιστον τα κρίσιμα για τη λειτουργία πάγια. Οι προκλήσεις που έχουν οι οργανισμοί είναι ειδικά αυτοί οι οργανισμοί που έχουν ένταση στα πάγια, δηλαδή είναι πολύ σημαντικός παράγοντας για την επιβίωσή τους και για τη λειτουργία τους, είναι να μειώσουν το κόστος από απρογραμμάτιστες διακοπές, που έτσι θα μειώσουν το ρίσκο να προκύψουν βλάβες που με τον παραδοσιακό τρόπο θα τις κάναμε μόνο με βάση το βιβλίο συντήρησης του κατασκευαστή ή στο χρονικό διάστημα ή στην ώρα λειτουργίας που έχει προδιαγράψει. Ένας άλλος παράγοντας είναι η παραγωγικότητα του εργατικού δυναμικού. Υπάρχει χάσμα δεξιοτήτων στους παλιούς και τους καινούριους υπαλλήλους, το οποίο δεν είναι εύκολο να το παρακολουθήσει ένας οργανισμός. Θα πρέπει να έχει πολύ κόσμο, ενώ με τη λύση τύπου Maximo μπορούμε να βελτιώσουμε πάρα πολύ αυτή τη διαδικασία. Όπως επίσης ότι τα καινούργια πάγια έρχονται με πάρα πολύ τεχνολογία επάνω τους και σένσορες και IoT και OT
που δυσκολεύουν τους παλιούς εργαζόμενους να παρακολουθήσουν την εξέλιξη των παγίων. Με οργανισμούς που έχουν σχέση με έχουν υποχρέωση να παρακολουθούν το αποτύπωμα άνθρακα, οι διαδικασίες του Maximo θα τους βοηθήσουν να μειώσουν το αποτύπωμα αυτό και κατά συνέπεια να αποφύγουν οι δυνατόν τα πρόστιμα που συμπαρασύρει η διαδικασία αυτή. Πρόσθετες προκλήσεις που έχουν οι οργανισμοί είναι και λόγω του ότι το AI είναι αυτή τη στιγμή ένα trend που άλλοι το βλέπουν ως στρατηγικό και άλλοι απλώς ως χρηστικό εργαλείο. Είναι να ενδυναμώσουμε μέσα από το Maximo την ορατότητα που έχουν οι οργανισμοί για τα δικά τους πάγια. Η τεχνητή νοημοσύνη μας δίνει αυτό το πλεονέκτημα γιατί μπορεί να επεξεργαστεί πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων και να τον αξιοποιήσουμε στη συνέχεια για την καλύτερη συντήρηση των παγίων. Η βιωσιμότητα επίσης των εταιριών, των οργανισμών, όσες έχουν αντίκτυπο σε περιβαλλοντικές επιπτώσεις, έχουν ένα πρόσθετο κόστος διαχείρισης των παγίων τους και αυτό αφορά στο πώς θα εξορροπήσουν το κόστος, το κίνδυνο και την απόδοση που έχουν από τη χρήση των πάγιων στοιχείων τους. Μιλήσαμε λίγο για το ποια πάγια μπορούμε να παρακολουθήσουμε με το Maximo και όπως είπαμε είναι οποιοδήποτε πάγιο μπορεί να συντηρηθεί. Αν κάναμε μια κλασική ερώτηση, μια απλή κλασική προληπτική συντήρηση αρκεί στους οργανισμούς, πολλές φορές έχουν πάρει μια απάντηση, ένα πολύ μεγάλο ναι, και αυτοί οι οργανισμοί είναι συνήθως που δεν έχουν τόσο χρήσιμα πάγια ή δεν έχουν τεχνικό τμήμα ή έχουν τόσες λίγες απαιτήσεις από συντήρηση που δεν χρειάζονται καν κάποια εφαρμογή. Οπότε δεν μιλάμε για αυτούς τους οργανισμούς, αλλά πάμε στους οργανισμούς που έχουν θέλουν να δώσουν, να πάρουν πραγματική αξία από τα πάγια τους. Το Maximo έχει μια core εφαρμογή που αντιστοιχεί στο Enterprise Asset Management, όπως το ορίζουμε διεθνώς, για το κομμάτι των λύσεων που αφορούν τη συντήρηση των παγίων. Επειδή έχω και μια εμπειρία και από SAP, το αντίστοιχο κομμάτι του SAP ή των άλλων διεθνών πακέτων είναι το αντίστοιχο κομμάτι του Manage. Και φανταστείτε ότι το Manage είναι ο πυρήνας του Maximo. Τι καλύπτουμε το Manage? Αρχικά προφανώς τα πάγια, τα ανταλλακτικά, συμβάσεις με προμηθευτές είτε ανταλλακτικών είτε υπηρεσιών, αν έχουμε outsource partners, διαδικασίες που αφορούν το κομμάτι των αγορών για ανταλλακτικά ή πάλι για υπηρεσίες, ό,τι έχει να κάνει με τις εντολές εργασίας που δίνουμε στο τεχνικό τμήμα και πώς το διαχειριζόμαστε, τον προγραμματισμό των εργασιών αυτών, και αυτά είναι τα βασικά. Προφανώς, επειδή παρακολουθούμε το κόστος, έχει και ένα κομμάτι οικονομικής διαχείρισης των παγίων όμως, με στόχο να μπορούμε να καταλάβουμε αν ένα πάγιο αξίζει να το συντηρούμε ή αν πρέπει να το αντικαταστήσουμε κάτι καινούριο. Και αυτό είναι οι κλασικές λειτουργίες που έχει ένα σύστημα που ασχολείται με το Enterprise Asset Management. Στο Core Maximo επιπλέον υπάρχουν λειτουργικότητα για mobile application, για τον τεχνικό πεδίο. Πάρα πολλές φορές χρειάζεται να έχουμε τέτοια εφαρμογή και να μην κυκλοφορούμε με χαρτιά. Λύση όπως είναι το Linear που συνδέει τα πάγια μεταξύ τους, γιατί ένα πρόβλημα σε ένα μηχάνημα μπορεί να επηρεάζει την σειρά και την διαδικασία παραγωγής σε ένα άλλο πάγιο, οπότε πρέπει αυτά να τα συσχετίσουμε για να τα παρακολουθήσουμε καλύτερα, ή ακόμα και η αξιολόγηση των ομάδων ή των ανθρώπων που δίνουν τις τεχνικές υπηρεσίες για τον οργανισμό. Και αυτά είναι η αρχή, γιατί μπορούμε να προσθέσουμε λειτουργικότητα με γεωγραφική καταγραφή των παγίων, να γίνουμε εμείς service provider για τρίτους ως οργανισμός, θέματα ασφάλειας και υγείας των εργαζομένων και περιβαλλοντικά, τα οποία πρέπει να ακολουθούν όλοι συγκεκριμένες διαδικασίες πριν μπουν σε κάποιο εργοτάξιο ή χώρο παραγωγής ή πάνε να κάνουν μια διαδικασία
συντήρησης. Είναι μερικά από τις λειτουργίες που προσφέρει το Manage ως κύριο προϊόν πάνω στο οποίο στηρίζεται το Maximo. Η εξέλιξη του Maximo όμως είναι πολύ μεγαλύτερη και γι' αυτό πλέον μιλάμε για το Maximo Application Suite. Είναι μια ολόκληρη πλατφόρμα, βασίζεται σε open source περιβάλλον, έχει πολύ εκτεταμένη λειτουργικότητα και ο στόχος, και αυτό έχει πετύχει ήδη η IBM με την υλοποίηση που κάνει εδώ και 30 χρόνια και επεκτείνει τη λειτουργικότητα καθημερινά, είναι να μας δώσει επιπλέον δυνατότητες για να αξιοποιήσουμε τα πάγια μας καλύτερα. Πέρα λοιπόν από το management, που είναι το κλασικό enterprise asset management, υπάρχουν λύσεις που αφορούν το performance, το asset performance management. Εδώ έχουμε κομμάτια που αφορούν το monitoring των παγίων, παρακολούθησή τους με δείκτες, με τα στοιχεία που συλλέγουμε, ή το health, τα κρίσιμα πάγια μπορούν να είναι σε ένα dashboard, κάποιος να τα παρακολουθεί. Είναι πολύ σημαντικό πριν γίνει κάποια βλάβη ή όταν γίνει αμέσως να επέμβουμε και να τη διορθώσουμε. Το Predict είναι επίσης μια προέκταση όλης αυτής της διαδικασίας. Όσο αυξάνονται τα στοιχεία που συλλέγουμε, μπορούμε να κάνουμε προβλεπτική και προληπτική συντήρηση χρησιμοποιώντας είτε τα δεδομένα που λαμβάνουμε από τα διάφορα πάγια, είτε με τη βοήθεια του AI, που είναι η επέκταση της λύσης, προκειμένου να μας αναλύσει και να συνδυάσει ακόμα περισσότερα δεδομένα ή να βοηθήσει έναν χρήστη με την εμπειρία που έχει συλλέξει πώς θα κάνει μια επιδιόρθωση σε ένα πάγιο, έχοντας είτε κλασικό assist μέσα από την εφαρμογή ή από τρίτο πιο έμπειρο τεχνικό. Και τέλος, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της λύσης που είναι ιδιαίτερα σε δύσκολα σημεία που πρέπει να κάνουμε συντηρήσεις ή να δούμε αν πρέπει να κάνουμε συντήρηση, είναι το Virtual Inspection, είτε σε χώρους παραγωγής, να δούμε αν η ποιότητα των παραγόμενων προϊόντων μετά από εκπαίδευση του AI μοντέλου μας επιτρέπει να προχωρήσει ένα προϊόν και να βγει στον καταναλωτή, ή όπου κάνουμε συντήρηση να εκπαιδεύσουμε από εικόνες ή βίντεο πότε κάτι δεν πηγαίνει καλά και να έχουμε αντίστοιχες προειδοποιήσεις. Όλη αυτή η πολύ γενική περιγραφή που σας έκανε και η λειτουργικότητα που περιλαμβάνεται στο Maximo Application Suite έχει στόχο να έχουμε την ολοκλήρωση σε αυτό που αναφέρουμε ως Asset Lifecycle Management, δηλαδή την διαχείριση της συνολικής ζωής του παγίου, που αυτό μας βελτιώνει και κόστος και λειτουργία. Πολλά πράγματα έχει το Maximo Application Suite. Προφανώς δεν πάμε να τα υλοποιήσουμε από την πρώτη μέρα όλα και δεν μπορούμε να τα υλοποιήσουμε. Δηλαδή, αν δεν έχουμε πολλά δεδομένα, δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τους αλγορίθμους του AI, αλλά μπορούμε να κάνουμε σταδιακά υλοποίηση. Ο στόχος είναι να ξεκινήσουμε από καλύπτοντας την παραδοσιακή συντήρηση, καταγράφοντας τα πάγια, τους χρόνους ή τα στοιχεία που λαμβάνουμε από τα πάγια, από σένσορες ή οτιδήποτε άλλο μας δίνει πληροφορία, badge online, να κάνουμε μια πρόβλεψη με βάση αυτά τα πάγια και κάτω από ποιες συνθήκες πρέπει να κάνουμε πλέον συντηρήσεις ή να κάνουμε διορθωτικές εργασίες πάνω σε αυτά, και όσο αυξάνονται τα δεδομένα που λαμβάνουμε, να χρησιμοποιήσουμε αλγορίθμους του AI για προβλεπτική και προληπτική συντήρηση σαν νέες στρατηγικές στις υλοποιήσεις μας, ή να φτάσουμε στο κομμάτι να μας δίνει το σύστημα πρόταση ότι ένα πάγιο πρέπει να αντικατασταθεί γιατί οικονομικά είναι ασύμφορο. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία όταν μιλάμε για οποιοδήποτε πάγιο. Όμως ξέρουμε ότι υπάρχουν κάθετες αγορές οι οποίες έχουν ιδιαίτερες απαιτήσεις πέρα από την καταγραφή. Υπάρχουν πάρα πολλές κάθετες λύσεις στο Maximo. Θα πω τις 2-3 πιο σημαντικές. Αυτή που αφορά την ενέργεια, εταιρείες που έχουν να διαχειριστούν νερό, απόβλητα, μεταφορά ρεύματος αερίου και διανομές γενικότερα, έχουν εξειδικευμένη λύση. Έχουμε εξειδικευμένη λύση που υλοποιούμε πάνω σε αυτά. Επέκτασή του είναι προφανώς οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, που έχουν επίσης τα ιδιαίτερα δικά τους χαρακτηριστικά.
Οι μεταφορές, είτε μιλάμε για επιβατικό κοινό, λεωφορεία, πλοία, είτε τρένα, φορτηγά επίσης, αεροπλάνα, όλα αυτά θέλουν ιδιαίτερο τρόπο διαχείρισης. Στην παραγωγή υπάρχει μια πολύ μεγαλύτερη εξειδίκευση σε τομείς όπως είναι η αυτοκινητοβιομηχανία, τα τρόφιμα και τα ποτά, όπως και η φαρμακοβιομηχανία, που έχουν πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά στον τρόπο παραγωγής, άρα συμπαρασύρουν και ιδιαίτερες διαδικασίες για τη συντήρηση. Τελευταία έχουμε παρατηρήσει παγκοσμίως μια ιδιαίτερη ανάγκη για το κομμάτι του real estate, των ακινήτων και το πώς τα διαχειριζόμαστε και τα συντηρούμε. Η ώρα που θα μας κάνει μια γρήγορη παρουσίαση ο Γιώργος για το προϊόν. Θα πω έτσι εν συντομία ότι έχει ξεκινήσει, έχει φτιάξει μια παρουσίαση βασισμένη σε τρεις ρόλους, θα μας τους εξηγήσει. Προφανώς το πόσους ρόλους θα έχουμε σε μια κατάσταση εξαρτάται από την δομή και το πλήθος των εργαζομένων σε αυτόν τον οργανισμό. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με δύο ρόλους, έναν κεντρικό, ας το πούμε έτσι, στο Γραφείο Τεχνικής Υποστήριξης και τους τεχνικούς πεδίου, και να το εξελίξει έχοντας ακόμα και υπεύθυνο για τα ανταλλακτικά, υπεύθυνο για τις αγορές, είτε υπεύθυνο σε εργοστάσιο, σε κομμάτια της διαχείρισης των οικονομικών αγορές και purchasing διαδικασίες. Γιώργο, μπορείς να μας πεις έτσι δύο λόγια για τους ρόλους? Ο Reliability Engineer είναι υπεύθυνος overall για όλη την υγεία των asset του οργανισμού. Ο Operations Manager είναι υπεύθυνος για τις ομάδες εργασίας συντήρησης, καθώς και τον προγραμματισμό των εργασιών αυτών, ενώ ο Technician αντιπροσωπεύει τον τεχνικό πεδίο. Διονύση, να πάρω λίγο το share. Λοιπόν, ξεκινάω με την γεωγραφική απεικόνιση των assets, όπως φαίνονται στο χάρτη. Παρατηρούμε εδώ ότι είναι οργανωμένα σε clusters και με μία ματιά μπορεί ο Reliability Engineer να δει το status των asset τους. Τα κόκκινα υποδηλώνουν κακή υγεία γενικά, τα πράσινα είναι καλή υγεία και τα κίτρινα είναι αυτά που έχουν σκοράρει μέτρια στους δείκτες υγείας. Ένα ερώτημα τώρα που γεννάται είναι ότι όταν έχω περισσότερα από ένα asset προβληματικά, ποιο θα πρέπει να εξετάσω πρώτα. Γι' αυτό το σενάριο το Maximus βοηθάει με το συγκεκριμένο matrix κρισιμότητας υγείας, όπου βλέπουμε στον κάθετο άξονα την κρισιμότητα του asset, ενώ στον οριζόντιο την υγεία του. Άρα σε αυτήν εδώ τη στήλη όλα τα asset έχουν χαμηλή υγεία, αλλά το πάνω-πάνω είναι το πιο κρίσιμο. Άρα από αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε τις εργασίες, την επιθεώρηση. Κάνοντας κλικ εδώ, μπαίνουμε πιο μέσα στην γενική καρτέλα του συγκεκριμένου asset. Βλέπουμε εδώ κάποιους δείκτες όπως το health που είναι στο 35%, το criticality που σημαίνει ότι είναι πολύ critical για την οργανισμό μας το συγκεκριμένο asset, το ρίσκο που έχουμε που είναι ουσιαστικά εξαρτάται από την υγεία και την κρισιμότητα. Ενδιαφέρον επίσης, εδώ δείχνουμε το Next Preventive Maintenance που είναι πότε έχουμε προγραμματίσει την επόμενη προληπτική συντήρηση για το συγκεκριμένο asset. Το Maintenance to Replacement Ratio που μας δείχνει τι κόστος έχουμε δαπανίσει μέχρι στιγμής για τη συντήρηση του συγκεκριμένου asset σε σχέση με το να το αντικαθιστούσαμε, να αγοράσαμε δηλαδή καινούριο. Το Mean Time Between Failures που σημαίνει πόσος καιρός έχει περάσει ανάμεσα σε δύο αστοχίες του συγκεκριμένου asset. Πιο κάτω βλέπουμε για το δείκτη υγείας ποιες είναι οι παράμετροι. Τώρα για το συγκεκριμένο παράδειγμα, εγώ έχω συνδέσει έναν τέτοιον σένσορα στο Maximo και παίρνω τιμές για την ποιότητα του σήματος του asset και το έχω συνδέσει και αυτό το έχω βάλει και αυτό σαν παράμετρο υγείας για το asset. Δηλαδή, αν πέσει η ποιότητα του σήματος, τότε πέφτει και η γενικότερη υγεία του asset.
Επίσης, άλλες παραμέτρους που έχω βάλει είναι το αν υπάρχουν ανοιχτά work orders, εντολές εργασίας για το συγκεκριμένο asset και άλλα τέτοια. Όλες οι παράμετροι έχουν συγκεκριμένο βάρος και ουσιαστικά εμείς μπορούμε να καθορίσουμε ποιες θα είναι οι παράμετροι αυτές που θα ορίζουν την υγεία του asset. Λοιπόν, να σας δείξω και ένα παράδειγμα από τις τιμές που παίρνουμε από το Sensora. Βάζω το Sensora μόνο. Λοιπόν, παρατηρούμε εδώ από τα values που μας έχει δώσει ότι έχει πέσει αρκετά χαμηλά η ποιότητα του σήματος από το συγκεκριμένο Sensora. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, ο Reliability Engineer από αυτή την οθόνη κατευθείαν μπορεί να δημιουργήσει ένα work order ώστε να γίνει η επιθεώρηση του συγκεκριμένου asset και να διερευνηθεί γιατί έχει πέσει η ποιότητα του σήματος. Λοιπόν, σας πάω τώρα στο view του Operation Manager. Λοιπόν, ο Operation Manager από εδώ, από τα work orders, βλέπει τις εντολές εργασίας που έχουν γίνει για το συγκεκριμένο asset και μπαίνοντας μέσα, προσδιορίζει πρώτον το job plan, δηλαδή τα βήματα που θα πρέπει να εκτελεστούν από το τεχνικό πεδίο όταν πάει για την επιθεώρηση ή την επισκευή γενικότερα της εργασίας συντήρησης. Και επίσης ασχολείται με το planning, όπου εδώ βλέπουμε τα βήματα που σας προείπα για το που θα πρέπει να εκτελεστούν. Συν, εδώ πέρα κάνει το assignment των resources, δηλαδή επιλέγει το crew ή τον μηχανικό που θα πάει στο πεδίο για την επισκευή. Λοιπόν, θα σας κάνω share τώρα και τι βλέπει ο μηχανικός πεδίου στο tablet του. Ένα δευτερόλεπτο να αλλάξω το share. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τώρα την εικόνα που έχει ο τεχνικός πεδίου στο tablet. Αρχικά εδώ μας δείχνει τα materials που θα χρησιμοποιήσει στη συγκεκριμένη εργασία. Εδώ, συγγνώμη, μας δείχνει... Ωραία. Μας δείχνει πού βρίσκεται το asset στο χάρτη. Εδώ μας φέρνει τις τιμές των sensors που έχουμε στο συγκεκριμένο asset και μπαίνοντας πιο μέσα βλέπει τα βήματα που πρέπει να εκτελέσει. Εδώ βλέπουμε το πρώτο βήμα που είναι check pump operation. Εντάξει, τώρα αυτό είναι ένα παράδειγμα με αντλία, αλλά θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε asset αντί για αντλία. Ένα PDF που έχει κάποιες έξτρα οδηγίες για το συγκεκριμένο. Οπότε, όπως εκτελεί τις διεργασίες, τα βήματα μάλλον της εργασίας, πατάει και το complete για να υπάρχει track της εργασίας. Καθοδηγεί δηλαδή το σύστημα πώς θα κάνει τις εργασίες αυτές. Για να μην ξεχάσει και κάποιο βήμα. Ωραία. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν ολοκληρώσει την εργασία, θεωρούμε τώρα ότι το link quality έχει βελτιωθεί. Οπότε πάμε πάλι να γυρίσουμε στο view του Reliability Engineer. Αλλάζω λίγο το share. Λοιπόν, δευτερόλεπτο. Ωραία, βλέπουμε ότι το health έγινε πράσινο, που σημαίνει ότι επιδιορθώθηκε το πρόβλημα. Και τώρα, για να κλείσω, θα σας δείξω λίγο και κάποια KPIs από το dashboard του Operation Manager που περάσαμε λίγο γρήγορα πριν. Λοιπόν, ενδεικτικά τώρα σας δείχνω εδώ πέρα φαίνονται οι εντολές εργασίας οι οποίες έχουν καθυστερήσει. Αυτές είναι οι emergency
και αυτές είναι της προληπτικής συντήρησης. Εδώ βλέπει ένα άλλο index για το πλήθος των asset που έχουν downtime κατά τη συντήρησή τους, που είναι επίσης και αυτό πολύ σημαντικό. Εδώ πέρα βλέπουμε το μέσο όρο της υγείας που έχουν τα asset όταν έρχεται η ώρα να γίνει προληπτική συντήρηση. Οπότε αυτό το 68 που βλέπουμε τώρα τις 100 σημαίνει ότι μας βοηθάει να αποφασίσουμε αν πρέπει να μεγαλώσουμε, να μικρύνουμε το διάστημα κατά το οποίο γίνεται προληπτική συντήρηση. Ο δείκτης rework μας δείχνει κατά πόσον οι εργασίες που έγιναν σε ένα asset κατά την πρώτη επίσκεψη ήταν αρκετές ή χρειάστηκε να ξαναεπισκεφτούμε το asset για να γίνει και άλλες εργασίες. Και τελευταίο θα ήθελα να σας δείξω αυτό εδώ το συγκριτικό πίνακα που είναι για τα SLA όσον αφορά τα incidents που συμβαίνουν, δηλαδή αν γρήγορα και σύμφωνα με τον προγραμματισμό κλείνουμε τις εργασίες συντήρησης. Και βλέπουμε εδώ τώρα, για παράδειγμα, ότι για τα Priority 1 και Priority 2 δεν έχει πιάσει η ομάδα τους στόχους που θα έπρεπε. Κάτι που δεν ισχύει για τα P3 και P4. Αυτά είναι όλες από μένα. Θα πω ότι αντίστοιχα KPIs είναι σε επίπεδο τεχνικού, ομάδας, plant, σε οποιοδήποτε οντότητα έχει, ε, έχει, έχει να κάνει η ομάδα. Έχει σταματήσει το sharing. Ναι, το κλείσα. Ωραία. Θα το πάρεις. Να συνεχίσουμε λοιπόν από εκεί που ήμασταν, το demo την παρουσίαση που έκανε για το προϊόν ο Γιώργος, και να συμπληρώσω ότι στο Máximo είναι ενσωματωμένα, όπως είπαμε, AI τεχνολογία. Το τελευταίο κομμάτι αυτής της ενσωμάτωσης αφορά τον Máximo Assistant, έναν agent, ένα βοηθό, στον οποίο μπορούν να κάνουν ερωτήσεις όλοι οι χρήστες σε φυσική γλώσσα, με φωνή είτε γράφοντας, και το assistant επιλέγει να απαντήσει μέσα από τα στοιχεία και τους πίνακες του Máximo την πληροφορία όπως θα την βρει και θα τη συνδέσει για να την παρουσιάσει. Συνόψεις, μπορεί να κάνει υπολογισμούς, προφανώς κάνει ανάκτηση γρήγορα δεδομένων και να δώσει κάποια σύνολα και να βελτιώσει, να κάνει προτάσεις για βελτίωση εργασιών και λήψη αποφάσεων. Εκτός από τον agent, από τα προηγούμενα χρόνια το AI υπήρχε και ήταν ενσωματωμένο στο Máximo. Προτάσεις εργασίας, συντήρηση βάσης ιστορικών δεδομένων ήταν κάτι το οποίο είναι διαθέσιμο και ήταν διαθέσιμο πολύ καιρό τώρα. Η ανάλυση των τρόπων αποτυχίας και πρόβλεψη βλαβών και επιπτώσεων βασίζεται πάντα στα δεδομένα που έχουμε λάβει από τις συντηρήσεις και τις καταγραφές που κάνουμε από τους τεχνικούς. Μια έξυπνη συντήρηση βάση κατάστασης και προτάσεις συντήρησης έρχεται πάλι από το σύστημα αυτόματα, και τέλος η οπτική επιθεώρηση με τη χρήση του AI για εντοπισμό ελαττωμάτων, είτε είναι γραμμή παραγωγής είτε σε κάποιο πάγιο το ίδιο. Είναι κομμάτια τα οποία ήταν διαθέσιμα και παραμένουν διαθέσιμα και εξελίσσονται με πολλαπλούς αλγορίθμους μέσα στην εφαρμογή. Την απόδοση, την αξία που έχει το Máximo για έναν οργανισμό την έχει μελετήσει ο Οργανισμός Συμβούλων IDC. Υπάρχει ένα ειδικό έντυπο που αφορά την ανάλυση κάποιων cases παγκοσμίως από τη χρήση του Máximo. Έχω επιλέξει να μιλήσω για ένα case όπου είναι κάποιος μεγάλος οργανισμός, έχει 50 τεχνικούς πεδίου στην τεχνική υπηρεσία, ο οποίος όμως, ανεξάρτητα το ποιο είναι το κόστος της υλοποίησης, έχει πάρει τα χρήματα 5 φορές πίσω στα 5 πρώτα χρόνια. Γενικά η χρήση και η αυξημένη χρήση του Máximo δίνει μεγάλη αξία στους οργανισμούς. Αν θέλετε το συγκεκριμένο υλικό θα σας το μοιράσουμε, μπορείτε να το βρείτε προφανώς και στο διαδίκτυο. Η ίδια η IBM έχει καταγράψει και είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν το ROI.
και τα έχει κατηγοριοποιήσει. Σε όλα μπορεί να προσφέρει ένα θετικό αποτέλεσμα για τον υπολογισμό της επιστροφής της επένδυσης. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε και εμείς να έρθουμε να σας βοηθήσουμε να το χρησιμοποιήσετε για τον οργανισμό σας. Θέλουμε κάποια στοιχεία όπως είναι το κομμάτι των εργαζομένων, των παγίων, τους χρόνους ή τα SLAs που πρέπει να τηρούνται για να βγει ένα καλύτερο αποτέλεσμα και να έχετε μια καλύτερη εικόνα για το πώς θα πάρετε επιστροφή της επένδυσης. Και επειδή όλα αυτά μπορεί να είναι θεωρία, έχουμε επιλέξει κάποια cases τα οποία είναι ενδεικτικά της βελτίωσης των αποτελεσμάτων ενός οργανισμού από τη χρήση του Maximo. Ε, Επειδή είναι πολύ γνωστό το συγκεκριμένο case και είναι παλιό, ενώ είναι πάνω από 10-15 χρόνια που χρησιμοποιεί το Maximo, είναι η εταιρεία που κάνει συντήρηση του αυτοκινητοδρόμου που ενώνει όλα τα νησιά της Δανίας. Η Sunbelt έχει, εκτός από το κλασικό αυτοκινητόδρομο, έχει και γέφυρες να συντηρήσει. Χρησιμοποιεί drone ειδικά για τις γέφυρες, αντί για να έχει αναρριχητές πάνω στις κρεμαστές γέφυρες, και μπορεί να κάνει, και έχει πετύχει αυτή τη στιγμή, να έχει 30% μείωση του χρόνου από τη στιγμή που βλέπουν ένα περιστατικό που απαιτεί συντήρηση μέχρι να το επισκευάσουν. Είναι πολύ σημαντικό για αυτούς. Η παραγωγικότητά τους έχει αυξηθεί τα τελευταία 5 με 10 χρόνια από 15 μέχρι 25% και έχουν καταγράψει μείωση των λειτουργικών εξόδων τους 2% κάθε χρόνο. Άρα αυτό αυξάνεται κάθε χρόνο που περνάει η χρήση της εφαρμογής. Στο κομμάτι της παραγωγής, η εταιρεία Morgan έχει πετύχει μείωση της διακοπής λειτουργίας για λόγους συντήρησης κατά 39%. Αυτό γιατί η προληπτική συντήρηση του έχει βγάλει ότι τα διαστήματα που απαιτούνται για συντήρηση είναι διαφορετικά από αυτά που είχαν αρχικά προβλέψει, και οι χρόνοι απόκρισης στις βλάβες έχουν βελτιωθεί κατά 20% και προσπαθούν να εξαλείψουν ό,τι χαρτί υπάρχει αυτή τη στιγμή στη διαδικασία συντήρησης. Και ένα case που έχει να κάνει με το κομμάτι του real estate, που είπαμε ότι είναι κάτι πολύ ανερχόμενο σαν απέτηση για ειδική χρήση, για εταιρείες που κάνουν διαχείριση ακινήτων και facility. Εταιρεία στο Ντουμπάι με αρκετά ακίνητα μείωσε τις ανάγκες για εντολές εργασίας κατά 95%, αφού έχει απλοποιήσει πάρα πολύ τη διαχείρισή τους. Και έχει δώσει επίσης πρόσβαση μέσω πόρταλ στους χρήστες των ακινήτων και για να βάζουν τα αιτήματα, αλλά και να παρακολουθούν την εξέλιξή τους. Για να συνοψίσουμε, το Maximo Application Suite είναι μια ενοποιημένη πλατφόρμα που διαχειρίζεται τα πάγια σας, χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη, Internet of Things και με τα αναλυτικά στοιχεία που συλλέγει, βελτιώνει την αξιοπιστία των παγίων σας. Τα βασικά ωφέλη, αν μπορούμε να τα συνοψίσουμε, είναι ολοκληρωμένη διαχείριση των παγίων, η προγνωστική συντήρηση με AI, η ευελιξία και η επεκτασιμότητα που έχετε με την εφαρμογή, όπως είπαμε, να ξεκινήσετε από κάτι πολύ συγκεκριμένο, μικρό, και να επεκτείνετε κάθετα στις ανάγκες σας, εξειδικευμένα στις ανάγκες σας. Βελτιωμένη παραγωγικότητα και αποδοτικότητα για το προσωπικό. Η επιχειρησιακή ανθεκτικότητα της εταιρείας, έχοντας περισσότερα δεδομένα, αναλυτικά δεδομένα, μπορεί να πάρει καλύτερες αποφάσεις. Και επίσης ακόμη και οι χρήστες έχουν μια καλύτερη εμπειρία με ένα webικό προϊόν που μπορούν να το χρησιμοποιήσουν από οπουδήποτε. Κάποιες ερωτήσεις που έχετε κάνει. Η μία αφορά πού εγκαθίσταται. Μάλλον το πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Είναι μια πλατφόρμα σε open source, άρα μπορεί να εγκατασταθεί on-prem, να είναι host σε έναν server, είτε να προσφερθεί σαν software as a service. Είναι ακριβώς το ίδιο προϊόν. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με όποιον τρόπο θέλετε. Είδα επίσης μια ερώτηση, αν θυμάμαι καλά, που έλεγε αν είναι ένα PMS προϊόν. Νομίζω ότι απαντήθηκε από την παρουσίαση, και πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε την προληπτική συντήρηση, μια άλλη.
συχνή ερώτηση. Με το AI όλοι περιμένουν ότι αύριο το πρωί θα βάλουμε ένα τέτοιο σύστημα και θα λύσουν όλα τα προβλήματα. Δεν είναι έτσι. Θέλει χρόνο, θέλει συλλογή δεδομένων. Ο Maximo έχει όλη την υποδομή και τη λειτουργικότητα να σας βοηθήσει, αλλά τα δεδομένα είναι αυτά που θα οδηγήσουν στην καλύτερη και πιο αποτελεσματική συντήρηση των παγίων σας και να φέρουν ένα αποτέλεσμα που θα σας δώσει όφελος για την εταιρεία και θα την κάνει να είναι πιο παραγωγική και πιο ανθεκτική στο μέλλον. Νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασης. Θα σας στείλουμε ενημερωτικό υλικό. Το email μου είναι εδώ, μπορείτε να μου στείλετε και απευθείας ό,τι ερώτηση θέλετε ή να ζητήσετε υλικό. Εμείς θα το στείλουμε παρόλα αυτά. Ε, Πιστεύουμε ότι θα έχουμε μια ευκαιρία να συζητήσουμε και κατηδίαν, γιατί έτσι καταλαβαίνει κάποιος καλύτερα και το προϊόν, αλλά και το πώς το προσεγγίζουμε. Ε, θα αφήσουμε λίγα και ακόμα, αν θέλει κάποιος να βάλει κάποια ερώτηση, θα αφήσουμε ανοιχτό το webinar να τη συμπληρώσει για να έρθουμε και να απαντήσουμε στη συνέχεια. Και πάλι σας ευχαριστούμε θερμά για το χρόνο σας.